μισό μακραίνουν, τα όνειρα μας φέρνουν στον κόσμο τη στροφή. Πως θα έρθει κάποια αυγή στους δρόμους που μακραίνουν, Φωνές κραυγές μας στέλνουν χωρίς επιστροφή. Ο δεκάλογος του Μακρονησιώτη. Μόνο στην Ελλάδα ανήκω και για αυτήν αγωνίζομαι. Μισώ τον κομμουνισμό, γιατί απεργάζεται την καταστροφή μου. Ο Καβάς γιατί είναι η ορμή μου, στον αγώνα για την διάσωση των ιερών και των όσιων της φυλής. Κρατώντας ψηλά τον χρυσό της ελευθερίας, φωνίζω σταθερά προς το μέλλον, προσμένει από μένα πολλά. Τον έσφυγγα και τα μάτια του. Έκανες κεφαλοκλείδωμα στον Νίκο. Ίσα που πρόλαβα να του φωνάξω Νίκο παραδόσου και αυτός μου ξέφυγε. Πάντα την τελευταία στιγμή έκανες κόλπο, Νίκο. Βγάλτε το σκασμό και ακούστε! Μίλησε ο Ρουφιάνος. Η ανώνυμη πορδί, αν φοράει παντελόνια να σηκωθεί. Αφάτε καλά! Κουνάβης Αντώνιος! Κουντέλης Παύλος! Τι διάλο από ζωολογικό κήπο τους μαζέψανε. Μόνο του χώσω μια βροθιά εδώ, Βιάζεις, έχουμε καιρό. Νίκο, εσύ λες το σωστό. Εγώ έτσι για πλάκα θα το έκανα. Θέλω να μ' ακούς. Μόνο εσένα έχω, ποιον άλλο να ακούσω. Από εδώ και πέρα δεν θα κάνεις τίποτα αν δεν με ρωτήσεις πρώτα. Τίποτα. Δεν θα κάνω τίποτα αν δεν σε ρωτήσω. Ο στρατός τι είναι? Τι είναι? Ο στρατός είναι η παλέστρα. Μπαίνουμε μέσα και βλέπουμε τον Τζίμι το Δράκουλα. Το Τζίμι το Δράκουλα. Τι ξύλο του φόρτασες, Νίκο. Βλέπουμε τον Τζίμι το Δράκουλα που ορμάει και χτυπάει στα τυφλά. Οπισθοχωρούμε και αποφεύγουμε τα χτυπήματα. Μέχρι να δούμε πού πάει και ποια είναι τα δύνατα σημεία του. Ύστερα όμως, Νίκο, ύστερα. Είναι μαλάκες αυτοί που υπογράφουν, έτσι! Εσείς τι είστε! Οι ξύπνοι! Θα τους πλακώσω. Ο στρατός είναι ο Τζίμις ο Δράκουλας. Δεν πρέπει να του επιτεθούμε. Δεν πρέπει να το επιτεθούμε. Νίκο, αν σε πειράξουν θα τους λιώσω. Ήρεμα, Φίλιππε. Δεν θα μας πειράξουν. Ζαράγκας Νικόλαος! Τρέξε στραβάδι! Τρέξε! Αυτός είναι. Ναι μωρέ, αυτός είναι. Το θεριό που έδινε το Τζίμι, το Δράκουλα, τον πρωταθλητή. Αυτός ο μαγίτης που μόλις πέρασε μέσα έχει Άγιο. Αν είχα επάνω μου τα σιδερικά θα γινόταν μεγάλο φωνικό. Άρε γεροκλανιάρη, ζήλεψε στη δόξα του Τζίμι του Δράκουλα. Ταυτότητα. Είναι μπουρδέλο το δημοσιογράφο. Περνάει αυτό το πράγμα. Αρχιλογία, έχεις μπερδέψει αρμοδιότητες. Θα τους πλακώσει. Όπου να είναι θα τους πλακώσει.
Τι να το κάνω? Βάλε μια υπογραφή. Έλα, αργήσαμε, γρήγορα. Τι γράφει? Παραλαβή υλικού. Αποκηρύσω... Βάλτε ρε, να καθαρίσεις, Αλλιώς? Μακρόνι σου και βάλε. Αφήνουμε τον Τζίμι τον Δράκουλα να επιτεθεί. Τον αποφεύγουμε. Μπράβο ρε Νίκο, μπράβο! Τώρα πλάκωσέ τους, αγόρι μου! Αρχαιολογία πάρ' τον. Μπορεί να μην κατάλαβε. Θα καταλάβει εκεί που θα πάει. Ο επόμενος θα γρήγορα. Νίκο! Φρένο ρε παιδιά! Φρένο! Σε νίκησα. Κόλπο! Κόλπο, Νίκο. Πώς με τον Τζίμι τον Δράκουλα. Νίκο, κόλπο. Καθόρματα! Μας αφήνουν να παλεύουμε. Δεν θα μας αφήνουν να παλεύουμε. Ποιος είπε τέτοια πράγματα? Θα παλεύουμε όσο θέλουμε. Όλη μέρα. Νίκο. Όλη μέρα ρε φίλε. Όλη μέρα.